Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 26 Δεκεμβρίου του 2024. Είναι η δεύτερη μέρα των Χριστουγέννων. Γιορτάζουν οι Μανόλιδες σήμερα. Χρόνια πολλά λοιπόν στους Μανόλιδες. Εύχομαι να περάσετε όλοι καλά. Συνεχίζουμε να λέμε καλά Χριστούγεννα. Δεύτερη μέρα Χριστουγέννων είναι σήμερα. Να πω ότι έχω μια μικρή χαρά για αυτά που συμβαίνουν σε επίπεδο καιρικών συνθήκων. Δηλαδή οι βροχές που έπεσαν στην Ελλάδα, για όσα φράγματα έχουμε, είναι ευεργετικές. Τα χιόνια που πέφτουν στα βουνά είναι ευεργετικά για τον υδροφόρο ορίζοντα. Τέλος πάντων, ας ελπίσουμε να γεμίσει και ο Μόρνος, γιατί τα 5 εκατομμύρια περίπου κατοίκων που ιδρεύονται από το Μόρνο εξαρτώνται από αυτόν, όπως καταλαβαίνετε, μέχρι να βάλουμε μυαλό, να κλείσουμε, αν είναι δυνατόν, και όλα τα ποτάμια, να γεμίσει φράγματα η Ελλάδα και να μπορέσουμε να διαχειριστούμε καλύτερα αυτά τα φαινόμενα που παρατηρούμε στην μεταβολή των καιρικών συνθήκων. Να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με ένα θέμα με τα ενεργειακά. Το 2025 θα είναι ένα κρίσιμο έτος για τα ενεργειακά της πατρίδας μας, και αυτό γιατί θα πάρει απόφαση η ExxonMobil, η οποία μαζί με την Hellenic Energy, που είναι και το ελληνικό κράτος συμμετέχει σε αυτήν, έχουν αναλάβει με συμφωνία με το ελληνικό κράτος να κάνουν μία ερευνητική γεώτρηση στα θαλασσοτεμάχια που βρίσκονται νοτίως και νοτιοδυτικώς της Κρήτης, και όταν γίνει η ερευνητική γεώτρηση θα ξέρουμε τι κρύβει ο βυθός της νότια-νοτιοδυτικά της Κρήτης και αν είναι αλήθεια οι εκτιμήσεις που μιλούν, προσέξτε, για 70 με 90 τρισεκατομμύρια κυβικά πόδια φυσικού αερίου, ποσότητες ικανές να καλύψουν το 15 έως 20% των καταναλώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για δεκάδες χρόνια, με δυνητική αξία των κοιτασμάτων φυσικού αερίου στην Ελλάδα, για Ιόνιο και Κρήτη μιλάμε, που να υπερβαίνει τα 250 δισεκατομμύρια ευρώ. Είπαμε ότι η απόφαση θα ληφθεί τους πρώτους μήνες του 2025 από την ExxonMobil, και η Hellenic Energy είπε ότι αποφασίσει η ExxonMobil, εμείς το στηρίζουμε. Η γεώτρηση θα γίνει σε βάθος 2.500 μέτρων και το κόστος της θα ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια ευρώ. Όμως δεν περιοριζόμαστε μόνο εκεί. Σας έχω πει, για να μην αρχίσουμε να λέμε διάφορα τώρα, η άποψή μου είναι ότι ο πραγματικός πλούτος του Αιγαίου κρύβεται όχι κάτω από το βυθό, πάνω από το βυθό, εννοώ στα αλλιεύματα της δυνητικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Ελλάδας και της Κύπρου, που εάν ακούω ότι θα είναι 18-20% αυτό που θα πάρουμε από τα 250 δις, δηλαδή πάρουμε 50 δις. Συγγνώμη, τα 50 δις από τα ψάρια, εάν είναι αποκλειστική οικονομική ζώνη, εάν οριοθετήσουμε και έχουμε αποκλειστική οικονομική ζώνη, που σημαίνει κανείς δεν θα μπορεί να ψαρεύει στα ελληνικά νερά, στις ελληνικές θάλασσες, χωρίς την άδεια της Ελλάδας, συγγνώμη, τα αλλιεύματα που θα βγάλουμε από αυτές τις περιοχές μέσα σε 10 χρόνια μπορεί να αξίζουν περισσότερο από τα κοιτάσματα, και τα αλλιεύματα, αν σεβαστεί στη θάλασσα, υπάρχουν για τις επόμενες γενναίες και για τους επόμενους αιώνες, ενώ τα κοιτάσματα κάποια στιγμή τελειώνουν. Τι θέλω να πω? Σημαντικότερο είναι το θέμα της ΑΟΣ από τα κοιτάσματα, αλλά τέλος πάντων αυτή τη στιγμή για τα κοιτάσματα μιλάμε, γι' αυτό έκανα αυτή την αναφορά. Να πούμε ότι και στην Κύπρο υπάρχει κινητικότητα. Ο σταθμός της Κύπρου, της Ελεμεσού νομίζω, εξέδωσε, ή της Λάρνακας δεν είμαι σίγουρος, εξέδωσε μία Navtex για τον
Ιανουάριο και το Φεβρουάριο, περίπου ένα μήνα, για ερευνητική γεώτρηση στο θαλασσοτεμάχιο 5. Για να δούμε, υπάρχουν γενικότερα ανακοινώσεις από τον Υπουργό Ενέργεια της Κύπρου για τα ενεργειακά της Κύπρου, να δούμε τι ακριβώς μας λέει ο κύριος Παπαναστασίου. Στα μέσα Ιανουαρίου θα αρχίσει η γεώτρηση από το γεωτρύπανο της ExxonMobil στον στόχο Ηλέκτρα, που βρίσκεται στο τεμάχιο 5 της Κυπριακής ΑΟΣ και θα διαρκέσει περίπου ένα μήνα. Δήλωσε στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων ο Υπουργός Ενέργειας της Κυπριακής Δημοκρατίας, Γεώργιος Παπαναστασίου, προσθέτοντας ότι αυτά που βλέπουμε σε γεωλογικές δομές στο Ηλέκτρα είναι αισιόδοξα. Το γεωτρητικό μας πρόγραμμα πρόσθεσε επίσης ότι το γεωτρύπανο της ExxonMobil θα χρησιμοποιηθεί για 2 γεωτρήσεις. Η μία στο στόχο Ηλέκτρα, όπως είπαμε, και μία στο στόχο Πίγασος, η οποία δεν βρίσκεται στο 5, βρίσκεται στο τεμάχιο 10. Και έτσι, λέει, συνεχίζεται το γεωτρητικό μας πρόγραμμα που ξεκινά τον Ιανουάριο του 2025. Επίσης έκανε αναφορά και για την Eni Total, αναφορικά με την συνέργεια της Eni και της Total στο στόχο Κρόνος. Περιμένει η Κύπρος ανα πάσα στιγμή το σχέδιο ανάπτυξης και παραγωγής στο στόχο Κρόνος, που είναι πολύ σημαντικός. Έξω είναι η Ιταλική Eni και η Γαλλική Total. Κρατήστε το αυτό, γιατί προχθές είχαμε από τη Γαλλία κάτι, πέταξαν κάποια αεροσκάφη της Γαλλικής Πολεμικής Αεροπορίας στον εναέριο χώρο της Κύπρου, που και πάνω από τα κατεχόμενα, και είχαμε διάφορες τέτοιες λιποθυμίες, είχαμε και στην Άγκυρα και στα κατεχόμενα. Και επίσης είπε, αναφερόμενος στην κοινοπραξία Chevron, Shell και New Med Energy, αναμένει να απαντήσουμε αν είναι αποδεκτό το σχέδιο ανάπτυξης και παραγωγής στο κοίτασμα Αφροδίτη που μας έχουν δώσει. Το εξετάζει η Κυπριακή Δημοκρατία. Τώρα, είχαμε δηλώσεις και από τον κύριο Χριστοδουλίδη για το αν η Κύπρος θα μπει στο ΝΑΤΟ ή όχι. Ήταν φιδωλός στις δηλώσεις, αποκάλυψε τέλος πάντων αυτά που μπορούσε να αποκαλύψει. Είπε ότι επειδή η Κυπριακή Δημοκρατία δεν συμμετέχει στο ΝΑΤΟ, δεν έχει τη δυνατότητα να προσαρμόσει, ή τέλος πάντων δεν υπάρχει δυνατότητα για να προσαρμοστούν τα οπλικά συστήματα και η αποτρεπτική ικανότητα της εθνικής φρουράς στα πρότυπα του ΝΑΤΟ, και γι' αυτό έχει ξεκινήσει με τις ΗΠΑ μία συζήτηση και μια διαδικασία που όταν ολοκληρωθεί θα είναι, λέει, 3 επιπέδων. Όταν ολοκληρωθεί, τότε θα μπορέσει η Κύπρος να καταθέσει αίτηση για να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, και θα δούμε πώς θα συμπεριφερθεί τότε η Τουρκία. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς εννοεί, πάντως το είδα από τις δηλώσεις των Χριστοδουλίδη να έχει μια βεβαιότητα από κάπου, την αντλεί αυτή τη βεβαιότητα, πιθανόν δεν μπορεί να μας το πει. Λέει, έχουμε η ενίσχυση της ισχύως της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι για μας ύψης της σημασίας, και έτσι αξιοποιούμε κάθε ευκαιρία τόσο προς την κατεύθυνση των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, όσο και προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου υπάρχουν αρκετά προγράμματα Ευρωπαϊκού Οργανισμού Άμυνας, στα οποία συμμετέχουμε για να πετύχουμε αυτόν τον στόχο. Την ίδια στιγμή έχουμε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα που συνοψίζεται στη γεωγραφική μας θέση σε μια περιοχή ιδιαίτερης γεωστρατηγικής σημασίας. Άρα, για τις υποδομές που έχουμε, δηλαδή ναυτική και αεροπορική βάση, έχει ήδη ληφθεί σχετική απόφαση για ενίσχυση και αναβάθμισή τους, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο είμαστε σε προχωρημένες διαβουλεύσεις για την ναυτική βάση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και για την αεροπορική βάση με τη ΣΥΠΑ. Αυτό πράττουμε πολύ συγκεκριμένα. Ακούστε, οι λέξεις αυτές έχουν σημασία. Προς αυτήν την κατεύθυνση βλέπουμε μια πολύ θετική ανταπόκριση από τη ΣΥΠΑ. Οφείλω να το αναγνωρίσω, βλέπετε όλα όσα γίνονται. Σύντομα θα ακούσετε και άλλες σημαντικότατες εξελίξεις που αφορούν τον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας, και όχι μόνο, που θα ενισχύσουν την αποτρεπτική ισχύ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ερωτηθείς πότε θα οριμάσουν οι συνθήκες για να
υποβληθεί η αίτηση για το ΝΑΤΟ, ο Χριστοδουλίδης είπε: όσο πιο λίγα λέμε για αυτό το θέμα, τόσο πιο κοντά είμαστε στο στόχο. Συμβιλικές οι απαντήσεις, θα δούμε. Λοιπόν, γαλλικό πολεμικό αεροσκάφος παραβίασε, σύμφωνα με την άποψη της κατοχικής δύναμης της Τουρκίας, τον εναέριο χώρο του ψευδοκράτους. Λες και έχει εναέριο χώρο του ψευδοκράτους. Πηγές του τουρκικού Υπουργείου, τώρα σας παίρνω από την κάθε Πέμπτη, το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας, ένας εκπρόσωπος του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας κάνει μια συνέντευξη τύπου με τους δημοσιογράφους και λέει διάφορα κόλπα. Θα σας πω και για τους Κούρδους τι είπε και για τις μάχες που γίνονται εκεί δυτικά του Εφράτη. Και αναφέρθηκε και στο γεγονός της απογείωσης, με βάση αυτά που γνωρίζω, διότι αλλού διάβασα ότι απογειώθηκε από αεροπλανοφόρο, αλλού διάβασα ότι απογειώθηκε από την αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου στην Πάφο, από την Κυπριακή Δημοκρατία. Απογειώθηκε γαλλικό αεροσκάφος, το οποίο έκανε μία πτήση πάνω από τον αέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, μέρος του οποίου είναι πάνω από την κατεχόμενη Κύπρο. Κοιτάξτε τι είπε ο εκπρόσωπος. Παρακολουθούμε στενά ο Τούρκος εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας. Παρακολουθούμε στενά οποιαδήποτε εξέλιξη που μπορεί να αποτελέσει απειλή για την ασφάλεια της Τουδουβουκού, του ψευδοκράτους δηλαδή. Θα θέλαμε να δηλώσουμε ότι οι γαλλικές πτήσεις παρακολουθούνται στενά και από εμάς, από τους Τούρκους, γιατί το ψευδοκράτος δεν έχει. Ο Γάλλος στρατιωτικός ακόλουθος στην Άγκυρα προσκλήθηκε στο Υπουργείο μας σχετικά με τον λόγο περιστατικό και του είπαμε ξεκάθαρα, του μεταφέραμε τις ευαισθησίες μας για την περιοχή. Διενεργείται η απαραίτητη αξιολόγηση με τους Γάλλους ομολόγους μας και για όλες τις δραστηριότητες που γίνονται ενάντια κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου, δηλαδή οι Τούρκοι έχουν καταλάβει παράνομα την Κύπρο και από εκεί και μετά αυτήν την παρανομία την θεωρούν διεθνές δίκαιο και όποιος παραβιάζει την παρανομία τη δικιά τους, παραβιάζει το διεθνές δίκαιο της Τουρκίας. Εκεί φτάσαμε. Δεν είναι το μοναδικό, θα δείτε και παρακάτω τέτοια περιστατικά. Θα συνεχίσουμε να λαμβάνουμε τα απαραίτητα μέτρα, πάση θυσία για την ασφάλεια, την ειρήνη και την ευημερία των Τουρκοκυπρίων στο πλαίσιο των συμφωνιών της συμμαχίας που έχει κάνει η Τουρκία με το ψευδοκράτος. Και εκεί, από εκεί που δεν περιμέναμε, από εκεί μας ήρθε. Ο Πάπας Φραγκίσκος έκανε αναφορά στην επανένωση της Κύπρου. Το Άγιο Έτος ας αποτελέσει και ευκαιρία να πέσουν τα τείχη, τα οποία χωρίζουν τα ιδεολογικά, τα οποία επηρεάζουν καθοριστικά τόσες φορές την πολιτική ζωή, αλλά και τα υλικά, όπως είναι η διαίρεση που υφίσταται εδώ και 50 χρόνια στο νησί της Κύπρου και η οποία τραυμάτισε τον κοινωνικό και ανθρώπινο ιστό του νησιού. Προσδοκώ να μπορέσει να επιτευχθεί μια κοινά αποδεκτή λύση, η οποία να βάλει τέλος στη διαίρεση με πλήρη σεβασμό στα δικαιώματα και στην αξιοπρέπεια όλων των κυπριακών κοινοτήτων. Είπε όμως και για τους χριστιανούς του Λιβάνου και της Συρίας, ζήτησε να ξεκινήσει διάλογο σε όλη την περιοχή, η οποία πλήττεται από τη σύραξη, ενώ ενθάρρυνε και το λαό της Λιβύης να αναζητήσει λύσεις και να επιτρέψουν την επίτευξη εθνικής συμφιλίωσης. Από εκεί που δεν περιμένουμε δηλαδή, από εκεί μας έρχεται η επανένωση, η απελευθέρωση λέω εγώ της Κύπρου. Ακούσαμε τίποτα εδώ από τους δικούς μας θρησκευτικούς και πολιτικούς ηγέτες για απελευθέρωση της Κύπρου? Ίσα ίσα συμφώνησε πέρυσι Δεκέμβρη κυβέρνηση της Ελληνικής Δημοκρατίας και της τουρκικής απολυταρχίας να βγάλουν το Κυπριακό από τα ελληνοτουρκικά και να υπογράψουν συμφωνία φιλίας και συνεργασίας. Θυμάστε, έτσι, σε 7 Δεκεμβρίου. Και το Κυπριακό στην άκρη. Και τώρα το βλέπουμε μπροστά μας στην υποτιθέμενη, φημολογούμενη συμφωνία οριοθέτησης Τουρκίας-Συρίας. Συγγνώμη, αφού συμφωνήσαμε να βγάλουμε το Κυπριακό από τα ελληνοτουρκικά, έχει δικαίωμα η Ελλάδα τώρα να διαμαρτυρηθεί? Για να δείτε πόσο μειοπικοί είναι αυτοί οι οποίοι συμβουλεύουν την κυβέρνηση, μειοπία, δεν βλέπουν μπροστά από τη μύτη τους. Καταλάβατε? Πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει ο Σενέρ Λεβέντ,
για αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία. Δεν θα τα δείτε σε Ελλαδίτες ή ακόμα και Κύπριους δημοσιογράφους. Θα τα δούμε από τον Σενέρ Λεβέν. Από εκεί που δεν περιμένουμε, από εκεί μας έρχεται δηλαδή. Σκοτώθηκαν 2 Κούρδοι δημοσιογράφοι που βρίσκονταν σε αποστολή στη Συρία. Δημοσιογραφική αποστολή. Χτυπήθηκαν με τουρκικά drones. Η κυβέρνηση στην Τουρκία δεν θέλει καν να γραφτεί, να λεχθεί και να ακουστεί αυτή η είδηση. Κατηγορεί όσους γράφουν και τα λένε αυτά ότι κάνουν προπαγάνδα τρομοκρατικής οργάνωσης. Όσους γράφουν λένε κάνουν προπαγάνδα υπέρ τρομοκρατικής οργάνωσης. Όσους μεταδίδουν την είδηση, παρακαλώ. Ξεκίνησαν έρευνα ακόμα και κατά του Δικηγορικού Συλλόγου της Κωνσταντινούπολης. Υπάρχουν και δημοσιογράφοι τους οποίους συνέλαβαν και ανέκριναν. Αυτή είναι μια καταφανής δολοφονία. Σκότωσαν τους ανθρώπους. Το όχημα στο οποίο επέβαιναν έγραφε πάνω τη λέξη φανερά με λευκά γράμματα press, δηλαδή ότι είναι δημοσιογράφοι. Παρά τα αυτά έγιναν στόχος. Διότι η κυβέρνηση δεν θέλει να υπάρχουν εκεί δημοσιογράφοι και να διαδίδουν ειδήσεις. Θέλει η τουρκική κυβέρνηση ό,τι συμβαίνει στην περιοχή να περνάει από τα φίλτρα του τουρκικού κράτους και του τουρκικού στρατού και να μεταδίδουν ό,τι θέλουν. Όμως κοιτάξτε την εξής ειρωνική δήλωση. Προπαγάνδα υπέρ τρομοκρατικής οργάνωσης. Να θυμώσουμε ή να γελάσουμε? Ο Χακάν Φιντάν μόλις προχθές είπε ότι συνεργάζονταν εδώ και χρόνια με την τρομοκρατική οργάνωση Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Όταν έχτιζαν αυτή τη σχέση, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ βρισκόταν στη λίστα των τρομοκρατικών οργανώσεων των Ηνωμένων Εθνών, της Αμερικής και πάρα πολλών ακόμα χωρών, όπως και της ίδιας της Τουρκίας. Όμως τώρα μαθαίνουμε από τον Χακάν Φιντάν, προσωπικά από τον ίδιο, ότι από τη μία την έβαλαν στον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων και από την άλλη έχτισαν αγαστές σχέσεις μαζί της. Σε αυτήν την περίπτωση, πώς μπορούν να κατηγορούν τους άλλους ότι κάνουν προπαγάνδα υπέρ κάποιας τρομοκρατικής οργάνωσης? Από τη μία θα έχεις οργανική σχέση με τρομοκράτες και από την άλλη θα βάζεις φυλακή άλλους παρουσιάζοντάς τους σαν να έχουν δεσμούς με τρομοκρατική οργάνωση? Γίνεται? Να που γίνεται. Με αυτήν την κυβέρνηση γίνονται τα πάντα. Υπάρχει και το άλλο. Μήπως εσύ δεν είσαι αυτός που άφησε ελεύθερους από τη φυλακή πριν από μερικές μέρες τους τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους, οι οποίοι καταδικάστηκαν επειδή σκότωσαν 45 άτομα και τραυμάτισαν 250 με επίθεση αυτοκτονίας που διενήργησαν πριν 8 χρόνια στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης? Αφήνεις ελεύθερους τους πιο αδίστακτους, τους πιο αιμοβόρους τρομοκράτες του κόσμου, που καταδικάστηκαν 46 φορές σε ισόβια, και ύστερα κατηγορείς και ρίχνεις στη φυλακή δημοσιογράφους και νομικούς λέγοντας ότι κάνουν τρομοκρατική προπαγάνδα? Γίνεται? Να που γίνεται. Με την κυβέρνηση και τα δικαστήρια στην Τουρκία όλα γίνονται. Υπάρχει και άλλο. Αυτό πλέον θεωρείς, αφού πλέον θεωρείς τον εαυτό σου κατακτητή της Συρίας, όλα επιτρέπονται. Επιτρέπεται να αγκαλιάζεσαι και με τον τρομοκράτη που κάποτε είχε επικηρυχθεί για 10 εκατομμύρια δολάρια. Πήγε στη Δαμασκό. Ιδού, ο Χακάν Φιντάν αγκαλιάστηκε με τον Γκολάνι. Τι φιλική συζήτηση είναι αυτή? Ο άντρας με τον οποίο αγκαλιάστηκε είναι το πιο εξέχον στέλεχος του Ισλαμικού κράτους. Ο ηγέτης της οργάνωσης ήταν ο Μπαγδάτη. Όταν σκοτώθηκε ο Μπαγδάτη, μήπως δεν τον αντικατέστησε αυτός? Τι δολοφονίες, τι σφαγές διέπραξε, τι ανθρώπους να καίγονται ζωντανούς τους είδαμε. Μήπως να καίγονται ζωντανοί τους είδαμε. Μήπως δεν είναι αυτοί που αλυσόδεναν και πουλούσαν τις γυναίκες σε σκλαβοπάζαρα, που βρισκόταν σε αυτές τις υποθέσεις? Πού βρισκόταν σε αυτές τις υποθέσεις τότε ο Γκολάνι, με τον οποίο αγκαλιάζεσαι σήμερα, κύριε Φιντάν? Ο Χακάν Φιντάν μιλά στη Δαμασκό. Αναφέρεται στην εκαθάριση της Συρίας από τις ένοπλες κουρδικές δυνάμεις. Όμως δεν αναφέρεται καθόλου στο Ισραήλ. Τι δουλειά είναι αυτή? Το Ισραήλ κατέχει ένα μεγάλο μέρος της Νότιας Συρίας. Παρά το γεγονός ότι ο Άσαντ έφυγε από τη χώρα και δεν βρίσκει απέναντι ακόμα και το Συριακό στρατό, το Ισραήλ αφανίζει όλα τα οπλικά συστήματα της Συρίας.
όλη τη στρατιωτική υποδομή, τα αεροπλάνα της, το στόλο της, τις αποθήκες όπλων. Προχωρεί συνεχώς και καταλαμβάνει εδάφη της Συρίας. Ο Χακάν Φιντάν δεν αναφέρεται σε αυτό, αναφέρεται στις ένοπλες κουρδικές δυνάμεις. Τις καλεί να αφήσουν τα όπλα και να εγκαταλείψουν τη χώρα. Τις απειλεί με αφανισμό σε περίπτωση που δεν το κάνουν αυτό. Το κατοχικό Ισραήλ δεν είναι κίνδυνος, όμως οι Κούρδοι είναι κίνδυνος, έτσι. Ζούμε σε εποχές στις οποίες έχουν πέρασει, φτάνοντας στο αποκορύφωμά τους, ο παραλογισμός και η θηριωδία. Πήραν τη Συρία από τα χέρια των Σύρων. Έβαλαν τρομοκράτες να καθίσουν στην ηγεσία αυτής της χώρας, γνωστούς τρομοκράτες. Αν πούμε κατάρα την τρομοκρατία, αν πούμε κατάρα στην τρομοκρατία και στη βαρβαρότητα, δεν γίνεται αφού τους βάλαμε στη θέση αυτή. Τότε ζήτω η τρομοκρατία. Μας τα λέει αυτά ο κύριος Σενέρ. Τώρα πάμε στο μεγάλο θέμα. Το μεγάλο θέμα είναι το ενδεχόμενο η Τουρκία να υπογράψει με τη Συρία συμφωνία οριοθέτησης αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Εδώ να κάνω μια προσπάθεια, δεν ξέρω αν τα καταφέρω, να βάλουμε λίγο και εικόνα, να δούμε πώς θα είναι. Για να δούμε εδώ. Λοιπόν, δεν τα καταφέρνουμε γιατί είναι εδώ, ακριβώς. Αυτό είναι, λοιπόν. Εντάξει, για πρώτη φορά καλά είναι. Εδώ λοιπόν έχουμε το χάρτη που η Τουρκία έχει προετοιμάσει με βάση την εφημερίδα Τουρκία, που έχει προετοιμάσει για να οριοθετήσει αποκλειστική οικονομική ζώνη η Τουρκία με τη Συρία. Υπόψη ότι υπήρχαν συζητήσεις για την οριοθέτηση αποκλειστικής οικονομικής ζώνης μεταξύ Κυπριακής Δημοκρατίας και Συρίας, οι οποίες όμως διακόπηκαν όταν ένα πλοίο μας το φόρτωσαν στο Σβέρκο στην Κύπρο με πυρομαχικά και που πέρασε από το Σουέζ. Γιατί δεν το έστειλαν σε άλλη χώρα και το έστειλαν στην Κύπρο? Τα κατέβασε αφελώς η Κύπρος, αντί να τα αφήσει το πλοίο στα ανοιχτά, το πήρε, κατέβασαν τα πυρομαχικά στην ναυτική βάση εκεί στην Κύπρο, και μετά από λίγα χρόνια ο Χριστόφιας, νομίζω ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας, έκανε διαπραγματεύσεις, δεν ήθελε να τα καταστρέψει γιατί αυτά ανήκαν νομίζω στη Συρία, και επειδή είχε στόχο να υπογράψει με τη Συρία δεν ήθελε να χαλάσει τις σχέσεις. Στη συνέχεια, όταν τελειώσαμε με τραγικό τρόπο, ανατινάχτηκαν τα πυρομαχικά και η Κύπρος έπαθε τεράστια ζημιά, έχασε και νομίζω 12-13 παλικάρια. Μετά ήρθε η Αραβική Άνοιξη και δεν οριοθέτησε. Πάντως ήταν σε εξέλιξη συζητήσεις για να οριοθετήσει με βάση το διεθνές δίκαιο της θάλασσας η Κυπριακή Δημοκρατία. Τώρα λοιπόν κοιτάξτε τι γίνεται. Η Τουρκία με κόκκινο βλέπετε την αποκλειστική οικονομική ζώνη που σχεδιάζει να πάρει η Τουρκία. Δηλαδή σαν να μην υπάρχει η Καρπασία, δηλαδή το ακροτήριο του Αγίου Ενδρέα, σαν να μην υπάρχει, το πηδάει και παίρνει από εκεί ΑΟΣ η Τουρκία. Αφαιρεί ΑΟΣ, να σας πω τι ΑΟΣ αφαιρεί. Λοιπόν, η Συρία παίρνει 20% περισσότερη ΑΟΣ από ό,τι θα έπαιρνε με μια κανονική συμφωνία με την Κύπρο, ή με τον χάρτη, με αυτά προβλέπει ο χάρτης της Σεβίλης. Επίσης η Τουρκία αποκτά θαλάσσια έκταση περίπου όσο το νησί της Κύπρου, 7.660 τετραγωνικά χιλιόμετρα, που δεν θα τα έπαιρνε με μία κανονική οριοθέτηση. Η Κυπριακή Δημοκρατία χάνει 10.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Και δεν είναι μόνο αυτό, αν τελικώς περάσει αυτός ο χάρτης, τότε όπως καταλαβαίνετε έχει αρχίσει να υλοποιείται η γαλάζια πατρίδα, και με δεύτερη συμφωνία εκτός από την πρώτη συμφωνία με το τουρκολιβικό μνημόνιο. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό θα έχει καταστροφικές συνέπειες, γιατί η Τουρκία θα επικαλείται ότι έχει στα χέρια της δύο συμφωνίες, θα την καταθέσει στον ΟΗΕ, και μάλιστα
μαθαίνω ότι υπάρχουν διαδικασίες, εννοώ και με πληροφορίες δικές μας, όχι δημοσιογραφικές, ότι ας τον πάρουμε από εδώ για να μην γράφεται και εντυπώνεται και... Λοιπόν, και με δικές μας πληροφορίες ότι οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες με λογαριασμούς που στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πληρώνουν. Οι δικοί μας εδώ πληρώνουν τα λεγόμενα τρόλ για να επιτίθενται σε όσους ενοχλούν την κυβέρνηση. Άλλες χώρες πληρώνουν τέτοιους ανθρώπους για να εκπληρώσουν τους εθνικούς τους στόχους, εμπροκειμένου και χρησιμοποιώντας τις σχέσεις που έχει ο Ερντογάν με τη μουσουλμανική αδερφότητα, η οποία ιδρύθηκε στην Αίγυπτο, έτσι. Άρα ξεσηκώνουν είτε με τις σχέσεις που έχουν, είτε με λογαριασμούς που διαχειρίζονται άτομα της υπηρεσίας πληροφοριών της Τουρκίας στον Αίγυπτο, ξεσηκώνουν τους Αιγύπτιους εναντίον του Σίση. Και προσέξτε, δεν είναι ανάγκη να πέσει ο Σίση, εάν η πίεση είναι τέτοια που νιώθει ότι κινδυνεύει ο Σίση, μπορούν να πάνε και να το διαπραγματευτούν. Τι θέλεις, θες να υπογράψεις μαζί μας για να καθίσεις στη θέση σου ή θες να ανατραπείς? Και στην προκειμένη περίπτωση, αν πέσει και ο Σίση, τότε έχουμε τον εφιάλτη της Ανατολικής Μεσογείου, που η Ανατολική Μεσόγειος μετατρέπεται σε νεοοθωμανική λίμνη. Είδα μία είδηση στον κύριο Μουτζουρούλια, νομίζω το είδα, ότι ο Σίση εξοργίστηκε με αυτές τις κινήσεις της Τουρκίας και κάλεσε την Ελλάδα, επαναλαμβάνω, δεν το υιοθετώ, απλά το διάβασα, δεν μπόρεσα να το ψάξω και να το ερευνήσω, χριστουγεννιάτικα τώρα και ποιο να ρωτήσεις, ότι κάλεσε την Ελλάδα και την Κύπρο να οριοθετήσουμε αποκλειστική οικονομική ζώνη στην περιοχή ανατολικά του 28ου μεσημβρινού, εκεί που σταμάτησε δηλαδή η οριοθέτηση της ΑΟΣ με την Ελληνοαιγυπτιακή Συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει, θα πάω μετά και θα σας πω τι πιστεύω ότι πρέπει να κάνει η Ελλάδα. Απλά να πούμε ότι κάλεσαν τον Τατάρ στην Άγκυρα. Γιατί τον κάλεσαν? Μόνο γι' αυτό. Μόνο γι' αυτό. Γιατί η Τουρκία, το είπα και χθες, το λογικό, το κανονικό είναι να περάσουμε την μεταβατική κυβέρνηση, να πάμε σε εκλογές, να έχει μια κυβέρνηση αναγνωρισμένη από τη διεθνή κοινότητα και από τον ΟΗΕ και στη συνέχεια να υπογράψει η Τουρκία τη συμφωνία. Όμως υπάρχει και η άλλη πιθανότητα, να υπογράψουν τώρα. Και δεν την νοιάζει την Τουρκία. Εδώ υπέγραψαν και με την Τρίπολη, δεν έχει νομιμοποιηθεί, δεν έχει περάσει από τη Βουλή της Τρυπόλεως και την έστειλαν στην μονομερός η Τουρκία, δεν την ξέρω, η Λιβύη δεν την κατέθεσε. Εν πάση περιπτώσει, ο κίνδυνος είναι μεγάλος. Ο Τατάρ λοιπόν τι είπε στη συνάντησή του? Συναντήθηκε και με τον Ερντογάν και με τον αντιπρόεδρο της Τουρκίας, τον Γιλμάζ, επίσης τραπεζούντιος, έτσι, και αυτός πόντιος. Τι είπε ο Τατάρ αναφερόμενος στη Συρία? Τόνισε τη σημασία της ενεργού παρουσίας της Τουρκίας στην περιοχή και πρόσθεσε ότι οι συμφωνίες για τις θαλάσσιες περιοχές με τη Συρία θα έχουν θετικές επιπτώσεις στο ψευδοκράτος, αυξάνοντας τη γεωπολιτική της αξία. Η ισχυρή Τουρκία προσθέτει δύναμη σε εμάς, είπε ο Τατάρ. Η Τουρκία είναι ένα μεγάλο κράτος. Όταν εξετάζουμε τις πολιτικές και γεωστρατηγικές εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, η πολιτική στη γαλάζια πατρίδα είναι πολύ σημαντική. Αξιολογούμε μαζί Τουρκία και ψευδοκράτος τη μητέρα πατρίδα, μαζί με τη μητέρα πατρίδα, τη μικρή πατρίδα, τη γαλάζια πατρίδα και την ουράνια πατρίδα. Γέμισε πατρίδες ο τόπος. Το καθεστώς και η αξία του ψευδοκράτους αυξάνεται, λέει. Αυτή η κατάσταση αυξάνει την ευημερία που θα προσφέρει το ψευδοκράτος στο λαό του. Τώρα, καταρχάς σας είπα χθες, θα μάθουμε από πού είναι ο Ουράλογλου, υπουργός μεταφορών της Τουρκίας, ο οποίος και είναι ο μόνος πολιτικός που έκανε δήλωση για συμφωνία ΑΟΣ μεταξύ Τουρκίας και Συρίας. Ο Ουράλογλου κατάγεται από την βυζαντινή σύνδειξα της Τραπεζούντος, σήμερα Ντουζκιοϊ, η οποία δεν κατοικήθηκε ποτέ από Τούρκους τις αρχές στα τέλη του 19ου αιώνα. Αυτή η σύνδειξα, στη σύνδειξα κατοικούσαν περίπου 130
οικογένειες, από τις οποίες το 18% ήταν χριστιανικές και οι υπόλοιπες ήταν μουσουλμανικές, εξισλαμισμένοι. Το περίεργο, από εκεί κατάγεται και ο πατέρας του Ιμάμογλου, ο οποίος όμως έλκει την καταγωγή από ένα άλλο χωριό που βρίσκεται στην περιοχή του Σουρμένων, γι' αυτόν θα μιλήσουμε άλλη φορά. Δεν είναι υπερβολή, δεν έχει δώσει υπερβολής, δεν είναι ψέμα. Η Τουρκία σήμερα κυβερνάται στην κυριολεξία κυρίως από κατοίκους της περιοχής του Πόντου, ελληνικής καταγωγής, εξισλαμισμένους και σκληρούς Τούρκους σήμερα, και από ορισμένους Κούρδους, τους οποίους έδωσε ανταλλάγματα, χρήμα και εξουσία ο Ερντογάν για να μην συμπαρατάσσονται με τους άλλους Κούρδους στον αγώνα για την αναγνώριση της ταυτότητάς τους. Τώρα, αυτά με τον Ουράλογλου, αυτός που έκανε τη δήλωση. Εδώ να δούμε τι λέει η Ελλάδα. Θα το ξαναπούμε, το είπαμε και προχτές. Αυστηρή ήταν η απάντηση της Αθήνας στα τουρκικά δημοσιεύματα που θέλουν την Τουρκία να βρίσκεται σε προκεχωρημένες συζητήσεις με τη νέα ηγεσία της Συρίας για τον καθορισμό ΑΟΣ. Πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών σχολιάζουν ότι τα σύνορα στην περιοχή είναι ευρωπαϊκά και ότι το θέμα έχει ήδη τεθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σημειώνουν ακόμη ότι πρόκειται για μεταβατική κατάσταση που δεν νομιμοποιεί τον οποιοδήποτε να κάνει μια τέτοια συμφωνία. Το καλύψαμε αυτό. Η Αθήνα παρακολουθεί το θέμα και είναι σε διαρκή επικοινωνία με την Κύπρο και όλες τις γειτονικές χώρες, το Ισραήλ δηλαδή, όπως και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, συμπληρώνουν οι πηγές του Υπουργείου Εξωτερικών. Την είδηση για τις συνομιλίες Τουρκίας-Συρίας για τον καθορισμό αποκλειστικής οικονομικής ζώνης μετέδωσε το TGRT Haber, επικαλούμενο δηλώσεις του Υπουργού Μεταφορών της Τουρκίας Αμπτουλκαντήρ Ουράλογλου. Τώρα, λοιπόν, έχουμε τώρα το εξής. Δεν μπορώ να καταλάβω, έκλεισα τον ήχο, αλλά πάλι ακούγονται αυτές οι... Η Ελλάδα έδωσε το μήνυμα ότι τα σύνορα, τα θαλάσσια σύνορα της Κύπρου είναι και ευρωπαϊκά σύνορα. Γιατί δεν έδωσε το ίδιο μήνυμα όταν προειδοποιούσαμε την κυβέρνηση μήνες πριν, με άρθρα, ενυπόγραφα, με δηλώσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και σε τηλεοράσεις πανελλήνιας εμβέλειας, ότι επίκειται συμφωνία με τη Λιβύη? Τότε γιατί δεν έκαναν τα ίδια, γιατί δεν έβαλαν την Ευρωπαϊκή Ένωση? Και αφού παρουσιάζουν ως φόβητρο την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Συρία, προς τον Γκολάνι δηλαδή, ότι δεν θα πάρεις λεφτά, γιατί δεν έκαναν το ίδιο με την Τρίπολη, με τη Λιβύη, και φεύγουν τα χρήματα στη Λιβύη από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Εδώ ξέρετε τι είναι? Επειδή δεν θέλουν να λειτουργήσουν σαν κανονικό κράτος, πάλι αποπροσανατολίζουν το λαό. Ποια είναι η άποψή μου? Η άποψή μου είναι, καλά, δεν ανοίγεις τα χαρτιά σου, αλλά κάνεις μια δήλωση και λες, είτε ο Πρωθυπουργός είτε ο Υπουργός Εξωτερικών, προειδοποιούμε ότι οποιαδήποτε κίνηση της Τουρκίας και της Συρίας προς αυτή την κατεύθυνση θα δημιουργήσει τέτοιες συνθήκες, η Ελλάδα θα αντιδράσει με τέτοιον τρόπο που αυτό το ιδεολόγημα που ονομάζεται γαλάζια πατρίδα δεν θα υπάρχει, και σας υπόσχομαι και σας δεσμεύομαι γι' αυτό. Και εννοώ δύο ενέργειες που πρέπει να κάνει, δεν χρειάζεται να τις ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός. Η μία είναι οριοθέτηση Ελλάδας με την Κύπρο, με την Κυπριακή Δημοκρατία, και τεινάζεται στον αέρα η παράνομη αυτή η τρέλα της γαλάζιας πατρίδας. Και το δεύτερο, τα 12 μίλια. Κάνεις αυτές τις δύο κινήσεις και τελείωσε. Τινάχτηκε στον αέρα και η γαλάζια πατρίδα και η ροζ πατρίδα και η πορτοκαλί πατρίδα. Κάνε μια δήλωση και πες, εάν τολμήσετε θα τινάξω στον αέρα τη γαλάζια πατρίδα, και να σε ανανοηθεί τι ακολουθεί. Με τέτοια γλυκανάλατα, ότι η σφοδρή αντίδραση, και η αντίδραση είναι μιλάω με τις χώρες της περιοχής, και ο άλλος θα σου βγάλει το φίδι από την τρύπα. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι θα κάνει δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Γιατί δεν το έκανε στη Λιβύη? Και τώρα ακούστε το άλλο. Καταρχάς, είχαμε διαδηλώσεις στη Συρία. Γιατί? Διότι σιγά σιγά αρχίζουν και δείχνουν το πραγματικό τους πρόσωπο οι τζιχαντιστές. Ιδιαίτερα στις περιοχές που κατοικούν οι Αλεβίτες. Οι Αλεβίτες, τώρα δεν έχω τη δυνατότητα να βάλω δεύτερο χάρτη, είχα κάνει κάποιες διδασκαλία με το Σταύρο,
αλλά θα σας τον βάλω πάλι, αύριο ας πούμε θα σας δείξω, έχει σημασία. Οι Αλεβίτες ή Αλαουίτες ή Νουσαϊροί κατοικούν. Υπάρχει μια οροσειρά Νουσαϊρή που ξεκινάει από την Αντιόχεια και κατεβαίνει μέχρι τον Λίβανο, την οροσειρά του Λιβάνου. Ψηλά βουνά, τα έχω περάσει. Ό,τι βρίσκεται δυτικά αυτής της οροσειράς, στις καταπτώσεις αυτής της οροσειράς μέχρι την ακτή, η πλειοψηφία των κατοίκων, 80-90% είναι Αλεβίτες ή Αλαουίτες. Επειδή λοιπόν κρατούν αυτές τις περιοχές και επειδή αυτές είναι στη θάλασσα, φοβάται η Τουρκία ότι υπάρχει πιθανότητα να πάμε σε μία ομοσπονδοποίηση της Συρίας και τις θαλάσσιες ακτές αυτής της χώρας θα τις ελέγχουν αποκλειστικά το αυτόνομο κράτος των Αλαουιτών. Η Τουρκία λοιπόν έστειλε Ουιγούρους, Κυργίζιους, Ουσμπέκους, Τσετσένους τρομοκράτες, τους έχει στείλει σε αυτές τις περιοχές, δηλαδή Μπανιάς, Ταρτούς, Λατάκια, να αρχίσουν να ασκούν τρομοκρατία, να υποχρεώσουν τους ανθρώπους να φύγουν από εκεί και στη συνέχεια να εγκατασταθούν στη θέση τους σουνιτικοί πληθυσμοί. Ούτως ώστε, αυτό είναι το γνωστό σχέδιο. Τα ίδια έκανε στο Αφρίν, τα ίδια έκανε στον κύριο Σπίσερε Κάνιε, έδιωξε τους Κούρδους και έφερε Σουνίτες, Τουρκομάνους, οτιδήποτε. Για να κάνει δημογραφική αλλίωση. Κάνει, επαναλαμβάνω, εγκλήματα πολέμου. Η Τουρκία τα κάνει, απλά έχει άλλους πρωταγωνιστές, φανερούς. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έγιναν δύο πράγματα. Πρώτον, κατέστρεψαν 2 και όχι 1 μνημεία που είχαν μέσα τους, το λείψανα 2 σε Ήχηδων Αλαουιτών στο Χαλέπι. Στο ένα μάλιστα το έκαψαν και σκότωσαν και 5 άτομα που ήταν οι φύλακες, άοπλοι παρακαλώ. Αυτό ξέρετε ξεσήκωσε τους Αλαουίτες όλη τη Συρία. Και το δεύτερο, πήγαν κάτω στις περιοχές αυτές, Λατάκια, Ταρτούς, κυρίως στην Ταρτούς και στη Χόμς και στη Μπανιάς, και άρχισαν να σκοτώνουν Αλαουίτες, να τους βασανίζουν, να ασκούν τρομοκρατία κανονική. Και έτσι ξεσηκώθηκε ο κόσμος και άρχισαν να κάνουν διαδηλώσεις σε όλες αυτές τις περιοχές και στην Δαμασκό παρακαλώ. Και προσέξτε, για να μην, γιατί σας διαβάσω ένα, γίνεται παραπληροφόρηση που πραγματικά είναι εξοργιστική. Ξέρετε τι λένε? Σε αυτές τις αντέδρασε ο κόσμος, όπλα έχει ο κόσμος εκεί, και σκότωσαν 14 τρομοκράτες της Χαγιά Ταχρήρ Αλσάμ, που τώρα λένε ότι είναι δυνάμεις ασφαλείας, που πήγαν για να καταπνίξουν τις διαδηλώσεις, να καταστήλουν τις διαδηλώσεις στην Ταρτούς. Και εκεί σκότωσαν 14, δεν ξέρω αν έχει και τραυματίες. Το βράδυ η Δαμασκός, αυτή η κυβέρνηση των τρομοκρατών, είπε πλήρης απαγόρευση των κινήσεων. Είναι, συγγνώμη, τι περισσότερο έκανε ο Άσαντ? Γιατί τον αλλάξαμε και είχαμε τον κύριο Μαρινάκη να χαίρεται που έφυγε ο Άσαντ, για να έρθουν οι τρομοκράτες να υπογράψουν συμφωνία που καταστρέφει την Ελλάδα? Αυτοί είναι. Δεν βλέπουν μπροστά από τη μύτη τους. Δεν βλέπουν, όχι. Δεν βλέπουν μπροστά από τη μύτη τους. Γιατί όταν τρώνε δεν βλέπουν, μάλλον. Όχι όταν τρώνε δεν μιλάνε, όταν τρώνε δεν βλέπουν. Εν πάση περιπτώσει, πώς το παρουσιάζουν εδώ λοιπόν? Ότι τάχα αυτοί πήγαιναν να συλλάβουν έναν βασανιστή, αξιωματικό βασανιστή του Άσαντ σε αυτή τη φυλακή που ήταν στην Δαμασκό, στα κολαστήρια κτλ. Και εκεί οι υποστηρικτές του Άσαντ σκότωσαν τους. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα. Αυτοί που καταρχάς στις διαδηλώσεις δεν συμμετέχουν μόνο Αλαουίτες, συμμετέχουν Σουνίτες, Αλαουίτες, Χριστιανοί, Δρούζοι. Γιατί? Διότι δεν θέλουν την τρομοκρατία, δεν θέλουν τους τρομοκράτες. Ξέρουν αυτοί καλύτερα από εμάς ποιοι είναι αυτοί που πήραν την εξουσία. Και βρήκαν την ευκαιρία, και γιατί είναι ανίσχυροι, έχουν 30.000 ένοπλους. Δεν μπορούν να ελέγξουν όλη τη Συρία. Και θα σας πω μετά τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Και δείτε πώς το παρουσιάζει ένα μέσο στην Ελλάδα, όλα δηλαδή, δειγματοληπτικά, δεν θέλω να σας πω ποιο είναι, γιατί
Η νέα στρατιωτική ηγεσία της Συρίας ξεκίνησε την πέμπτη επιχείρηση για την εξάλειψη των υπολειμμάτων της διοίκησης του ανατραπέντος Προέδρου Μπασάρ Αλ-Άσαντ στην ύπαιθρο της Ταρτούς, μετέδωσε το κρατικό πρακτορείο Σάνα. Και επειδή το μεταδίδει, εσύ το μεταδίδεις ως έχει. Η de facto κυβέρνηση υπό την ηγεσία της Ισλαμιστικής οργάνωσης Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ κατηγορεί τους υποστηρικτές του έκτοτου Προέδρου για την ενέδρα που στοίχησε τη ζωή σε 14 μέλη των δυνάμεων του Υπουργείου Εσωτερικών στη Δυτική Συρία. Οι δυνάμεις αυτοί είναι τρομοκράτες, έτσι, κανονικοί, ξένοι είναι οι περισσότεροι. Το περιστατικό συνέβη κοντά στο λιμάνι της Ταρτούς, προπύργιο της κοινότητας Αλαοιτών του Άσαντ. Τι του Άσαντ, γιατί όλοι οι Αλαοίτες ήταν του Άσαντ και να ψήφισαν κάτι οι άνθρωποι. Τι σημαίνει ότι φταίνε? Δεν κατάλαβα. Μεταδίδει το BBC, καταλαβαίνετε τώρα. Σύμφωνα με τις αναφορές, οι δυνάμεις ασφαλείας προσπάθησαν να συλλάβουν πρώην αξιωματικό που συνδέεται με τις ομότητες στη διαβόητη φυλακή Σαϊντάνια κοντά στη Δαμασκό. Η επίθεση είχε ως αποτέλεσμα το θάνατο 14 μελών των δυνάμεων ασφαλείας, τρομοκρατών δηλαδή, και τον τραυματισμό 10 άλλων. Το Συριακό Πρακτορείο Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ανέφερε ότι 3 ένοπλοι σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια συγκρούσεων, ενώ οι αρχές έσπευσαν να ενισχύσουν τις δυνάμεις τους στην περιοχή. Λοιπόν, ακούστε, να το ξαναπώ. Ασκούν κανονική σκληρή τρομοκρατία. Έχω δει πόσα βίντεο, τους σκοτώνουν έμψυχρό, τους βασανίζουν. Παιδιά 15, 18, 20 χρονών τα τρομοκρατούν. Και έτσι ξεσηκώθηκε ο κόσμος. Αυτά που λένε ότι πήγαιναν να συλλάβουν είναι οι οφερετζές για να κρύψουν την τρομοκρατία που ασκούν, και δυστυχώς αυτά τα αναμασούν οι δικοί μας, αντί να κάνουν κανονική δημοσιογραφία. Εγώ δεν λέω ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Την αλήθεια να πεις. Την αλήθεια. Λοιπόν, εντείνονται οι διαδηλώσεις στη Συρία. Οι νέες αρχές στέλνουν πρόσθετες ενισχύσεις της Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ στις πόλεις. Υπάρχουν αυξανόμενες αναφορές για διάκριτες και μαζικές συλλήψεις στη Συρία, και οι Σουνίτες ενώνονται με τους Ιήτες, τους Αλαουίτες και τους χριστιανούς διαδηλωτές, απαιτώντας την αποστολή ξένων μαχητών στη χώρα. Η επικρατούσα άποψη στη Συρία είναι ότι οι ξένοι μαχητές του Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ δεν ασκούν τις εντολές της κεντρικής κυβέρνησης και εμπλέκονται σε ληστείες, βία και δολοφονίες. Δεν ακούν. Τι άλλο να κάνουν, αυτή είναι η δουλειά τους. Τώρα, η νέα Συριακή κυβέρνηση ανακοίνωσε τον διορισμό του πρώην επιτόπιου διοικητή της Αλ-Κάιντα και του ISIS, του Ανάς Χατάμπ, ως επικεφαλής στη Γενική Υπηρεσία Πληροφοριών της Τουρκίας. Ο Ανάς Χατάμπ, γνωστός και ως Αμπού Αχμάτ Χουντούντ, ήταν ο ιδρυτής της Γενικής Ασφάλειας της Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ, ηγήθηκε των επιχειρήσεων στο Ιντλίμπ να καταστήλει τη δράση άλλων οργανώσεων όταν έγινε διοικητής. Είναι πραγματιστής και γνωστός ως παίκτης της γκρίζας ζώνης. Θα πρέπει να σημειωθεί το Μάρτιο, όταν αμφισβητήθηκε η εξουσία του Γκολάνι, ο Χατάμπ απομακρύνθηκε από όλες τις θέσεις για κάποιο χρονικό διάστημα και απομονώθηκε. Ορισμένοι τον θεωρούν ως έναν από τους πιθανούς αντιπάλους του Γκολάνι στην οργάνωση. Τώρα, να δούμε τι γίνεται με τους Κούρδους. Σας είπα προχθές, όχι στην αντίπροχθεσινή, ότι τους πήραν φαλάγγι οι Κούρδοι. Η Τουρκία αντέδρασε. Όντως είδα βίντεο και ξέρω ότι είναι και ακριβές, ότι ολόκληροι λόχοι από αυτών των κλεφτοκοτάδων τζιχαντιστών που είναι μισθοδοτούμενοι, μισθοφόροι της Τουρκίας, παραδόθηκαν στους Κούρδους. Και ξέρω ότι περίπου 400 έφυγαν και πήγαν σε άλλες περιοχές που μπορούν να λαιλατούν. Εκεί δεν έχουν να πάρουν τίποτα, εκεί έχουν μόνο να δώσουν αίμα. Έτσι. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία έστειλε και δικά της οχήματα της στρατιάς που βρίσκεται στα σύνορα με τη Συρία. Πού το ξέρεις? Το ξέρω γιατί ένα τέτοιο όχημα το πήραν οι Κούρδοι, πιθανόν
το εξουδετέρωσαν και δεν μπορεί να κινηθεί, το φόρτωσαν σε έναν αρματοφορέα και το πήγαν στα ενδότερα είτε για να το λύσουν είτε για να το επισκευάσουν. Άρα η Τουρκία υποχρεώθηκε να επέμβει με δικές της δυνάμεις στην περιοχή του φράγματος της Σριν και στη γέφυρα Καράκοτζάκ, όπως είπαμε που βρίσκεται κοντά στο Κομπάνι. Εκεί γίνονται σκληρές μάχες. Σήμερα, σας το είπα πριν από λίγο, ο εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας λέει είναι ψέματα αυτά που λένε ότι είναι και στη Μέμπετς, ότι είναι και στο φράγμα της Σριν. Αυτά όλα βρίσκονται στα χέρια του Εθνικού Συριακού Στρατού ή του Συριακού Εθνικού Στρατού, δηλαδή των μισθοφόρων της Τουρκίας. Και μετά από αυτή τη δήλωση έβγαλαν οι Κούρδοι βίντεο, το οποίο το είδα, μετά τη δήλωση πάνω στο φράγμα οι μαχητές των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας λένε είμαστε εδώ, η ώρα είναι αυτή, έβγαλαν και ντοκουμέντα, είμαστε εδώ, λένε ψέματα. Εμείς κατέχουμε και χωριά προγεφύρωμα δυτικά του Εφράτη, τους έχει πιάσει ένας μικρός πανικός. Πάντως ετοιμάζεται η Τουρκία να εγκαταστήσει στη Συρία, προσέξτε, να αναπτύξει το σύστημα αεράμινας ασημένιος θόλος, το Steel Dome. Η Άγκυρα θέλει έτσι να εδραιωθεί και να αποκτήσει και στρατιωτικά ερίσματα στη Συρία. Επιπλέον ένα τέτοιο βήμα σκοπεύει να δείξει την πίστη και την ετοιμότητα του τουρκικού κράτους να υποστηρίξει την ηγεσία της Συριακής ομάδας αυτής της Χαϊάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ που έχει έρθει στην εξουσία. Λοιπόν, ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, ενώ γίνονται όντως σκληρές μάχες και τώρα που μιλάμε δυτικά πάντως του Εφράτη, και εκτιμώ, ενώ οι ειδικές δυνάμεις των Κούρδων έχουν μπει μέσα στην Μέμπετς, έχουν απελευθερώσει κρατούμενους και κρατούμενες που είχαν πιάσει οι άλλοι, ενώ προετοιμάζονται να απελευθερώσουν τη Μέμπετς, χθες είδα κάτι πραγματικά το πρωτοφανές. Ο Μαζλούμ Κομπάνι, ο πολιτικοστρατιωτικός διοικητής της Ροζάβα, της βορειοανατολικής Συρίας, έκανε δήλωση ο ίδιος, όχι εκπρόσωπος, και είπε «Δίνομαι διορία 5 ημερών μέχρι τέλος του μηνός στους μισθοφόρους της Τουρκίας που είναι στην ζώνη Γκύρες Πισερεκάνιε, αυτή που είχε δώσει ο Τραμπ την άδεια στους Τούρκους και έκανε την επιχείρηση πηγή ειρήνης, μανούλες είπαμε να λένε αυτές ανοησίες, πηγή ειρήνης, πηγή αίματος, όχι ειρήνης, έκαναν εθνοκάθαρση εκεί οι Τούρκοι και τους είπε έχετε διορία 5 μέρες να φύγετε και ή να παραδώσετε τα όπλα και να έρθετε σε εμάς, δεν θα σας πειράξουμε. Ιδάλλως ξεκινούν επιχειρήσεις απελευθέρωσης αυτής της περιοχής. Η εκτίμησή μου είναι ότι επειδή είναι σοβαρός άνθρωπος τόσα χρόνια και επειδή είναι συνομιλητής και των Αμερικανών και των Γάλλων, ειδικά αυτές τις μέρες, ότι είναι απίθανο να έκανε μια τέτοια δήλωση εάν πρώτον δεν έχει πάρει το πράσινο φως έστω ατύπως από τους Αμερικανούς και τους Γάλλους, και δεύτερον αν δεν έχει τη δύναμη να τους εκδιώξει. Διότι και να το άνοιξαν το πράσινο φως, αν δεν έχεις δύναμη θα εξευτελιστείς. Άρα, εντάξει, να μην προτρέχουμε, θα δούμε τι θα γίνει μετά το τέλος του έτους. Πάντως, οι Κούρδοι φαίνονται ότι εάν δεν φάνε καμιά πισόπλατη μαχαιριά και πάλι, απλά να έχουν τη στήριξη και να αποτρέπουν την Τουρκία να επέμβει, ότι είναι σε θέση να απελευθερώσουν και το Χαλέπι και το Αφρίν το επόμενο διάστημα, και δεν είναι απόψεις μου, διαβάζω κάποια πράγματα ή πληροφορούμε κάποια πράγματα και σας τα λέω. Αυτά. Τώρα, μια γενική εκτίμηση για τη Συρία. Η Τουρκία πραγματικά αυτή τη στιγμή αλωνίζει στη Συρία. Είναι ο μοναδικός παίκτης. Άλλοι πέτυχαν στρατηγικούς στόχους. Ισραήλ πρώτα και Αμερική με την εκπαραθύρωση του Άσαντ, αλλά αυτή τη στιγμή αυτός που επωφελείται κυρίως είναι η Τουρκία, δευτερευόντως το Ισραήλ, που έχει καταλάβει κάποιες περιοχές στο νότο. Όμως το επόμενο διάστημα, όταν θα αρχίσουν, θεωρώ ότι είναι δύσκολο έως απίθανο να αφήσουν αυτή την περιοχή, την έφορη ημισέλινο που είπαμε, στα χέρια της Τουρκίας. Θεωρώ λοιπόν ότι θα μπουν και άλλοι παίκτες για να διεκδικήσουν βαθμό επιρροής στη Συρία.
και εκεί θα αρχίσει το παιχνίδι. Και ίσως αυτές οι διαδηλώσεις που είπα πριν από λίγο να αποτελούν μέρος αυτών των παιχνιδιών. Προσέξτε, δεν λέω ότι δεν υπάρχουν αντικειμενικές συνθήκες, αλλά το γεγονός ότι οι περισσότερες διαδηλώσεις γίνονται κοντά σε ρωσικές βάσεις, αυτό μπορεί να σημαίνει και κάτι. Δηλαδή ούτε η Ρωσία θα καθίσει με σταυρωμένα τα χέρια, ούτε το Ιράν θα καθίσει με σταυρωμένα τα χέρια. Τόσα χρόνια ήταν εκεί, έχουν ανθρώπους, μπορούν. Είναι το επόμενο διάστημα λοιπόν, είτε θα υποχρεωθούν οι τζιχαντιστές να δείξουν ένα πολύ σκληρότερο πρόσωπο από τον Άσαντ, άρα παν τζάμπα οι χαρακτηρισμοί που κάνανε εδώ οι δικοί μας, οι απελευθερωτές και εντάξει, θα έχουμε άλλα παιχνίδια δηλαδή, θα περιμένουμε το επόμενο διάστημα και θα δούμε. Τώρα να κλείσουμε την σημερινή μας, την απόψινή μας εκπομπή, να πούμε ότι το Ισραήλ έκανε σήμερα αεροπορικές επιδρομές με 100 αεροσκάφη στην Ιεμένη, κτύπησε τη Σανάα, την Χοντάιντα, για να δω και ποιο άλλο μέρος χτύπησε. Λοιπόν, Σανάα, σταθμό ηλεκτροπαραγωγής στη Σανάα, το λιμάνι της Χοντάιντα και το διεθνές αεροδρόμιο της Σανάα. Επίσης είχαμε μια τηλεφωνική επικοινωνία προχτές βράδυ, Τρίτη βράδυ, του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ με τον Υπουργό Άμυνας της Τουρκίας. Θέμα οι Κούρδοι, η Συρία και οι Κούρδοι. Δεν ανακοινώθηκε τίποτα άλλο. Στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης λένε ότι δεν τα βρήκαν, ότι η Τουρκία δήλωσε ότι είναι αποφασισμένη. Ο Ερντογάν έκανε δήλωση και είπε ή θα παραδώσουν τα όπλα τους οι Κούρδοι ή θα θαυτούν μαζί με αυτά στη Συρία. Λοιπόν, αυτά για τα αμερικανοτουρκικά και αμερικανοτουρκοκουρδικά. Να πούμε ότι να τα αφήσουμε αυτό για αύριο, δεν πειράζει. Λοιπόν, και έχουμε και κάποιες δηλώσεις του Λαυρόφ για να κλείσουμε. Ο Λαυρόφ είπε ότι η Ρωσία δεν πρόκειται να δεχθεί μια εκεχηρία προσωρινή, διότι έχουμε πάρει το μάθημα, είπε, από τις συμφωνίες Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2, τις οποίες χρησιμοποίησε η Δύση για να εξοπλίσει την Ουκρανία. Κανείς δεν μας εγγυάται ότι δεν θα πράξουν το ίδιο με μια εκεχηρία. Εμείς θέλουμε συμφωνία, στην οποία θα υπάρχουν όροι, ότι καταρχάς ότι η Ουκρανία δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ και ότι δεν πρόκειται να ξαναβιώσουμε το ίδιο επανεξοπλισμό της Ουκρανίας για επιθέσεις και θα μας υποχρεώσουν ξανά να επιτεθούμε κτλ. Αυτά λοιπόν λέει και αυτός. Πάντως να πούμε ότι ο Πούτιν στην ετήσια συνάντησή του με τους δημοσιογράφους είπε ότι εγώ είμαι έτοιμος να συζητήσω το θέμα. Εμείς πετύχαμε τους στόχους που είχαμε βάλει από την αρχή για την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, ονομάζεται την εισβολή στην Ουκρανία. Είμαστε έτοιμοι. Το μεγάλο ερωτηματικό είναι να δούμε τι θα κάνει ο Τραμπ, ο οποίος λησμόνισα προχθές, παρέλειψα να σας πω, ότι εκτός από τη Γρυλανδία και τη διόρυγα του Πανάμα και όχι του Σουέζ που είπα εκ παραδρομής, θέλει να καταστήσει και την 51η δεύτερη πολιτεία των ΗΠΑ στον Καναδά. Πλάκα, μια-δυο φορές το είπε, 3 φορές το είπε, μάλλον είναι και αυτό στα σχέδιά του. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δεν ξέρω, μπαίνοντας στο βιβλιοπωλείο, είδα τον ημιτό και την Πεντέλη κατάμαυρη, μέσα στο σκοτάδι τέλος πάντων. Βγαίνοντας πιθανόν να τις δω και λευκές, άσπρες, να δούμε και χιόνια στην Αττική. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Εύχομαι καλά υπόλοιπα Χριστούγεννα και θα είμαστε εδώ για να παρακολουθούμε τις εξελίξεις και να σας ενημερώνουμε με το χέρι στην καρδιά. Λοιπόν, καλή νύχτα.